La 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 la. La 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 la. Ho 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 ho. Ho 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 ho. Ho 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 ho. La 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 la. Εκλογές γρήγορα, κατά την εκτίμησή μου, έχω την αίσθηση, όπως ερμηνεύω τα πράγματα, ότι θα είναι μια πρόσκαιρη νίκη του λαϊκισμού. Η κυβέρνηση πρέπει τώρα, για την Ελλάδα τώρα, να πάρει χαρακτηριστικά εθνικής σωτηρίας, χωρίς χρονικούς προσδιορισμούς, με δυνατότητα ανασχηματισμού, με συμμετοχή λίγων πολιτικών και τους άριστους των Ελλήνων. Η ανόρθωση της χώρας προέχει. Η χώρα διήρχεται μίαν κρίση, αναζητούσα διέξοδον εξ ενός πολιτικού αδιεξόδου εις το οποίο είχε εισέλθει. Να παρέμβει η αστυνομία και τα τάγκς. Να παρέμβει η αστυνομία και τα τάγκς. Και βεβαίως δεν μπορεί να συνεχίσουμε με τη λογική των κλαδικών και ομοιοπαγγελματικών συμβάσεων. Δεν μπορεί ο εργαζόμενος να είναι αδιάφορος για το τι συμβαίνει στην επιχείρησή του. Δεν μπορεί να μην πάμε στη λογική των επιχειρησιακών συμβάσεων, την ισορροπία πια ανάμεσα στον εργοδότη και στον εργαζόμενο, γιατί υπάρχουν παντού καλοί και κακοί. Η ευελφάλεια, δηλαδή η ευελαξία και ασφάλεια, είναι και τώρα η λύση. Πώς θα πες αυτό? Η ευελφάλεια, δηλαδή η ευελαξία και ασφάλεια, είναι και τώρα η λύση. Θα θέλει και σε ένα οργανισμό σου. Επειδή προσωπικά είμαι γερμένη σε ένα ορυχείο. Όχι άλλο κάρβουνο! Και δουλεύω από τα 17 μου χρόνια. Για τη φουκαριάρα τη μάνα μου. Επειδή αυτά που έκανα στην πολιτική τα πίστευα βαθιά και τα πάλευσα. Όχι για μένα. Για τη φουκαριάρα τη μάνα μου. Δεν δέχομαι κανέναν να μου λέει για καρέκλες. Μα κανέναν. Εγώ δεν έχω στον ήλιο μοίρα. Επειδή προσωπικά είμαι γερμένη σε ένα ορυχείο και δουλεύω από τα 17 μου χρόνια, επειδή αυτά που έκανα στην πολιτική τα πίστευα βαθιά και τα πάλευσα, δεν δέχομαι κανέναν να μου λέει για καρέκλες. Μα κανέναν. Επειδή προσωπικά είμαι γερμένη σε ένα ορυχείο και δουλεύω από τα 17 μου χρόνια, επειδή αυτά που έκανα στην πολιτική τα πίστευα βαθιά και τα πάλευσα, δεν δέχομαι κανέναν να μου λέει για καρέκλες. Μα κανέναν. Κι απ' τα βουνά. La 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 la. La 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 la. Ho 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 ho. Ho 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 ho. Ho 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 ho. La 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 la. La la la. La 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 la. La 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 la. La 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 la.